Στα προηγούμενα δύο βίντεο μιλήσαμε για τους στόχους του καναλιού και το τι είναι τα λάστιχα αντιστάσεων. Πιστεύω ότι έχουμε βάλει μια πολύ καλή βάση ώστε τώρα να μπούμε σιγά σιγά στο κομμάτι των ασκήσεων. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω 7 ασκήσεις που γυμνάζουν ολόκληρο το σώμα και το πιο σημαντικό, μπορείτε να τις κάνετε παντού. Και όταν λέω παντού, το εννοώ πραγματικά. Είτε είστε στο σπίτι και δεν έχετε άγκυρα για πόρτα, είτε είστε στην παραλία, είτε είστε στο βουνό, εκεί που σας τραβάει η ψυχή σας και νιώθετε άνετα να γυμναστείτε. Χωρίς λαβές, χωρίς τίποτα. Μόνο εσείς, τα λάστιχα αντιστάσεων και το αγαπημένο σας μέρος. Ή απλώς ο χώρος που έχετε διαθέσιμο. Αυτές οι 7 ασκήσεις θα αποτελέσουν τη βάση για μια ολόκληρη σειρά με βίντεο που θα εξηγήσουμε πολλά πράγματα όπου θα σας χρησιμεύσουν και σε οποιαδήποτε άλλη άσκηση δούμε στο κανάλι. Θα αναφέρουμε για ποιους μυς γυμνάζει κάθε άσκηση, καθώς και κάποιες γενικές πληροφορίες, χωρίς ακόμα να μπούμε σε πολλές λεπτομέρειες. Ξεκινάμε με τα πόδια και φυσικά δεν θα μπορούσα να μην βάλω μία από τις αγαπημένες μου ασκήσεις και βασιλιά των ασκήσεων, τα squats και συγκεκριμένα τα front squats, για να δώσουμε μεγαλύτερη έμφαση στους τετρακεφάλους μας, που είναι η μεγαλύτερη μυϊκή ομάδα του σώματος και απολύτως απαραίτητη για να περπατάμε, να τρέχουμε και να κάνουμε άλματα. Ταυτόχρονα δουλεύουν και άλλοι μύες όπως οι γλουτοί, οι οπίστιοι μυριαίοι και σε κάποιο βαθμό οι γάμπες. Κυρίως οι γάμπες σαν σταθεροποιητές, ειδικότερα όταν κάνουμε βαθύτερα squats ή καθίσματα. Πάμε τώρα σε άλλη μία άσκηση αγαπημένη για τα πόδια και συγκεκριμένα για την οπίστια αλυσίδα, τα Romanian Deadlifts ή RDL. Με αυτή την άσκηση γυμνάζουμε κυρίως τους γλουτούς και ναι, σε αυτό το κανάλι δεν τους κάνουμε skip. Οι γλουτοί είναι από τους σημαντικότερους και ο μεγαλύτερος μυς του σώματος. Μας βοηθούν στη σωστή στάση του σώματος, στην προστασία της μέσης και μας δίνουν σταθερότητα και ισορροπία. Ταυτόχρονα δουλεύουν και οι οπίστιοι μυριαίοι, οι οποίοι είναι υπεύθυνοι για την κάμψη του γονάτου, την επιβράδυνση της κίνησης, την ταχύτητα αλλά και την εκρηκτικότητα. Ας περάσουμε σιγά σιγά στο πάνω μέρος του σώματος με rows ή αλλιώς κοπηλατικές έλξεις. Σε αυτή την τεχνική κρατάμε τους αγκώνες περίπου στις 45 μοίρες, σχηματίζοντας ένα V, ώστε να ενεργοποιήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερους μυς της πλάτης. Η άσκηση αυτή γυμνάζει φτερά, ρομβοειδείς, τραπεζοειδείς και βοηθητικά τους πίσω ώμους. Στην καθημερινότητα μας βοηθά στη διόρθωση της καμπούρας, στο σήκωμα αλλά και τη μεταφορά αντικειμένων, αλλά και στην πρόληψη πόνων σε μέση και αυχένα. Πάμε τώρα στο chest press ή πιέσεις στήθους. Το chest press γυμνάζει κυρίως στήθος και δευτερεύοντος τρικεφάλους και μπροστινούς ώμους. Το στήθος μας βοηθά σε όλες τις κινήσεις όθησης, στο σπρώξιμο, στις πιέσεις, στη σταθερότητα του άνω κορμού και στη δύναμη στα χέρια. Είναι βασικός μυς τόσο για την καθημερινότητα όσο και για την αθλητική απόδοση. Δεν θα μπορούσαμε φυσικά να αφήσουμε έξω τα αγαπημένα, κυρίως για τους άντρες, χέρια. Τα bicep curls γυμνάζουν κυρίως τους δικέφαλους, με μικρή συμμετοχή από τον πύχη. Οι δικέφαλοι μας βοηθάνε σε όλες τις κινήσεις έλξης και κάμψης του χεριού, όπως το τράβηγμα, το σήκωμα και τον έλεγχο του αγκώνα. Τα tricep extensions από την άλλη γυμνάζουν κυρίως τους τρικέφαλους με σταθεροποιητική συμμετοχή από τους ώμους. Οι τρικέφαλοι είναι υπεύθυνοι για την έκταση του χεριού και παίζουν τεράστιο ρόλο στη δύναμη των πιέσεων και στη σταθερότητα του αγκώνα. Οπότε, άμα σου αρέσει το chest press, μην τα κάνεις skip. Και τελευταίο, αλλά πολύ σημαντικό, το core. Ιδιαίτερα αγαπημένο από τις γυναίκες του καναλιού, αλλά και προσωπικά από εμένα. Γιατί πραγματικά πιστεύω ότι άμα δεν υπάρχει δυνατό core, δεν υπάρχει και δυνατό σώμα. Σας έχω ετοιμάσει το Around the World Plank, ιδανικό για το τέλος του workout. Η άσκηση αυτή γυμνάζει κυρίως κοιλιακούς και βαθύ core, ενώ δουλεύουν έντονα και ώμοι, γλουτοί και ραχιαίοι για σταθεροποίηση. Το core είναι υπεύθυνο για τη σταθερότητα του σώματος, τη σωστή μεταφορά δύναμης από πάνω προς τα κάτω και την προστασία της μέσης σε όλες τις ασκήσεις. Σε αυτό το κανάλι
ούτε το core κάνουμε skip. Δεν μπήκα σε πολλές λεπτομέρειες για την εκτέλεση, ήθελα αρχικά να καταλάβουμε σε τι μας χρησιμεύει κάθε άσκηση και πώς βοηθάνε το σώμα μας και τους μυες μας. Στο επόμενο βίντεο της σειράς θα δούμε πώς τη στείνουμε σωστά, τι πρέπει να προσέξει κάποιος που είναι καινούριος στον κόσμο των λαστίχων και πώς να αποφύγουμε λάθη. Θα μπορούσα να βάλω και ασκήσεις για ώμους, πύχη και γάμπες, αλλά στην πραγματικότητα δουλεύουν έστω και ως βοηθητικοί μέσα από τις ασκήσεις που δείξαμε. Σε επόμενα βίντεο θα τις δείξουμε και αυτές ξεχωριστά. Αν έρχεσαι πρώτη φορά στο Only Bands Training, είναι ένα κανάλι σχεδιασμένο αποκλειστικά για μυϊκή υπερτροφία με λάστιχα αντιστάσεων. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε εγγραφή για να μην χάσεις τίποτα από όλα αυτά τα ωραία που μας έρχονται και γράψε μου στα σχόλια τι θα ήθελες να δεις στο μέλλον. Σας εύχομαι να είστε πάντα καλά και να έχετε καλά workouts. Κάτι. Εκεί που σας τραβάει ψησή, τα triceps κάτι. Πόσο θα ήθελα να βάλω και λίγους ώμους, λίγους ώμους, λίγο. Ήθελα να βάλω. Τώρα είναι καλά ο φωτισμός, δεν είναι, θα το δούμε. Ελπίζω να μην φαίνομαι πάλι πορτοκαλί όπως τα προηγούμενα βίντεο σου. Λάστιχα μόνο.